τρόπο για την πατρίδα, όπως λένε. Κάποιοι από αυτούς έχουν πάρει ακόμα και παράσημα και σήμερα βγαίνουν στους δρόμους, όπως λένε πάλι, για να διεκδικήσουν το αυτονόητο. Αυτό που ουσιαστικά ζητούν είναι να μην καταργηθούν οι χορηγούμενα ταμείο, τα χορηγούμενα από το Μεταπτυχιακό Ταμείο Στρατού μερίσματα. Λένε όχι στο ενιαίο μισθολόγιο, λένε όχι στην διάλυση των ασφαλιστικών ταμείων, λένε όχι στην ένταξη των στρατιωτικών νοσοκομείων στο ΕΣΥ, καθώς είναι στρατιωτικές μονάδες, και επίσης λένε όχι σε άλλες περικοπές μισθών, συντάξεων και επιδομάτων. Όπως μας είπαν χαρακτηριστικά, η πατρίδα βασίζεται στο στρατό και ο στρατός θα πρέπει να έχει ηθικό ακμαίο. Παρ' όλα αυτά, αυτή τη στιγμή το ηθικό του έχει κατέβει πάρα πολύ. Γι' αυτό λοιπόν βρίσκονται εδώ, όπως λένε, επαναλαμβάνω, για να ζητήσουν τα αυτονόητα. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ, Βίκη, θα μείνουμε στο θέμα εμείς. Οι συνάδελφοί σας, κύριε Κοράκη, καλή σας μέρα. Είναι ο πρόεδρος της Ένωσης Απόστρατων Αξιωματικών Στρατού, ο κύριος Κοράκης, είναι εδώ στο στούντιό μας. Είναι αυτή την ώρα στη διαμαρτυρία τους έξω από το Εθνικής Άμυνας. Τι συμβαίνει λοιπόν με το Μεταπτυχιακό? Καλημέρα, κύριε Τσοπανή, σε εσάς και στους τηλεθεατές. Πράγματι, η υπομονή μας έχει εξαντληθεί και φτάσαμε στα όρια, ακραία κατάσταση σήμερα, να διαμαρτυρόμαστε έξω από το Υπουργείο Εθνικής Αμήνης. Έχουμε υποστεί τα μέτρα τα οποία έχουν και υποστεί για κλάδι, αλλά εμείς έχουμε εξαντλήσει τα περιθώρια. Εις ό,τι αφορά το Μεταπτυχιακό Ταμείο Στρατού, που είναι και το κύριο θέμα που υπάρχει σήμερα, έχουμε μεγάλο πρόβλημα. Είχαμε το καλύτερο, το πιο ισχυρό ταμείο με δική μας τράπεζα. Το γνωρίζετε πάρα πολύ, που είχε την Γενική Τράπεζα. Όμως απαξίωσαν την τράπεζα και απαξίωσαν το Μεταπτυχιακό Ταμείο και το οδήγησαν στη σημερινή κατάσταση που να μην μπορεί να διαθέσει το μέρισμα και να εκπληρώσει την αποστολή του. Διότι δεν είναι μόνο το μέρισμα, είναι και το βοήθημα επαγγελματικής αυτοτέλειας, είναι το βοήθημα που δίδουμε στις ορφανιζόμενες οικογένειες, βοήθεια θανάτου, επίδομα θανάτου, και είναι και η κοινωνική πρόνοια που κάνουν προς τα μέλη μας, δίνοντας μικρά δάνεια εξυπηρέτηση. Δεν μπορεί λοιπόν, να τα κύριε Κοράκη, κινητοποιήσεις από τους συναδέλφους σας. Θα σας βλέπουμε στο δρόμο? Ασφαλώς θα μας βλέπετε και στο δρόμο, και θέλω να σας πω ότι στην Ιρλανδία το 2008 οι συνταξιούχοι ήταν εκείνοι οι οποίοι επέβαλαν να μην συνεχιστεί το πρόγραμμα της τότε κυβέρνησης, που ήθελε να ενσωματώσει τα ιατρικά τους επιδόματα, να τα συνδυάσει με τις αυξήσεις μετά. Πάντως θα υπάρχει σίγουρα μερίδα τηλεθεατών που θα παρακολουθεί την κουβέντα μας και θα λέει ότι και εμείς συνταξιούχοι είμαστε, αλλά σαφώς με πολύ λιγότερα προνομία από ό,τι εσείς. Κοιτάξτε, κυρία Τσαπανίδου, αυτό είναι εύκολο, δεν τα πήραμε χαριστικά. Υπηρετήσαμε 35 συναπτά έτη τον βασικό πυλώνα ασφάλειας του κράτους. Υπηρετήσαμε αρχές και αξίες, δημιουργήσαμε το περιβάλλον ασφάλειας ώστε να προοδεύσει η χώρα μας. Και συνεπώς για το ταμείο σας και τώρα θέλετε πίσω αυτά. Το ταμείο μας όμως δεν φταίμε εμείς. Αυτή είναι η διαφορά μας. Ότι ξέρουμε ποια είναι η κατάσταση του ταμείου μας, αλλά δεν έχουμε καμία ευθύνη. Εμείς πληρώναμε τις εισφορές μας και είναι υπό την ευθύνη και την πολιτική εποπτεία του Υπουργείου εκάστοτε. Κυρία Τσαπανίδου, να τα πούμε τα πράγματα με το όνομά τους. Έτσι δεν τα λέμε. Ο εκάστοτε Υπουργός Εθνικής Αμήνης γινότανε και αφέντης μιας τράπεζας. Τι γινότανε? Διόριζε τον πρόεδρο της τραπέζης, ο πρόεδρος που ήταν φίλος του. Ένας πρόεδρος μάλιστα βγήκε και βουλευτής από τη θέση αυτή, δεν θα πούμε ονόματα, αλλά αυτά τα ξέρουμε. Κάθε διόριζε τους φίλους του και αύξανε την πελατεία του, την πολιτική πελατεία του. Τους φίλους τους έστελνε και έπαιρνε χρήματα. Ψάχνετε τώρα, κύριε Κοράκη, ανοίγετε ένα κουβάρι και πάτε πίσω στο ποιος έφταξε. Θέλουμε τώρα να επιλύσουμε. Οι απαντήσεις ξέρετε πόσες έρχονται από πολλά. Θέλουμε τώρα τι γίνεται, κύριε Θεμαλή. Τώρα. Ζητάτε λύσεις εσείς. Αυτό είναι το μόνο βέβαιο και βλέπω ότι είσαστε και αποφασισμένοι. Έχετε κατέβει ήδη στους δρόμους και δεν αποκλείεται να σας ξαναδούμε από ό,τι μας λέτε. Σας ευχαριστώ που είσαστε κοντά μας, κύριε Κοράκη. Και εγώ σας ευχαριστώ καλά, πάρα καλή πολύ. συνέχεια σε εσάς και στους συναδέλφους σας. Λοιπόν, πάμε ξανά εμείς τώρα στη Σοφία Τιτζή.